Ειδικό σχολείο εισάγεται με πρόβλεψη 100 ευρώ. Αντιθωρευτική προστασία 100 ευρώ. Κόμβος Κοσμά Ετωλού 100 ευρώ. Ανακατασκευή αγωγών ομβρίων 100 ευρώ. Μελέτη αντιπλημμυρικού κημητηρίου 100 ευρώ. Οικία Σουβατζόγλου 100 ευρώ. Βελτίωση και άρση επικοινότητας του δικού δικτύου Νέας Φιλαδέλφειας 100 ευρώ. Νάιλον ντέφια και ψόφια κέφια. Θυμίζουμε ότι στις αρχές του έτους αυτού η Λαϊκή Συσπήρωση καταψήφισε στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτό που αποκαλέσαμε και ήταν κοινό τεχνικό πρόγραμμα των Μπουλογλουβούρου. Ένα τεχνικό πρόγραμμα με αντιλαϊκές προδιαγραφές που ψηφίστηκε από κοινού από αυτές τις παρατάξεις στη Δημοτική Επιτροπή, με προτεραιότητες που δεν αφορούν στις ανάγκες των λαϊκών στρωμάτων και τα επίγοντα έργα και υποδομές που έχει ανάγκη ο Δήμος, με ιεραρχίες που κινούνται στα πλαίσια της αντιλαϊκής κυβερνητικής πολιτικής και συναντιόνται με τα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων. Ένα τεχνικό πρόγραμμα στο οποίο η βασική κριτική των άλλων δυνάμεων της αστικής αντιπολίτευσης ήταν διαχειριστική. Και θυμίζω ότι η παράταξη του συνασπισμού επικέντρωσε τη ρεαλιστικότητα και όχι στις αντιλαϊκές προδιαγραφές. Στην ίδια κατεύθυνση, κατά τη γνώμη μας, κινείται και το φετινό τεχνικό πρόγραμμα, το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε είναι ένα μίνι τεχνικό πρόγραμμα. Είναι το τόσο όσο, όπου πλέον αποτυπώνει ακριβώς το πρόγραμμα και την πολιτική σας. Γιατί αν μέχρι πέρσι το επιχείρημα ήταν «μα δεν είναι δικιά μας, τα βρήκαμε», τώρα δεν τα βρίσκεται, τα οικοδομείτε. Ας δούμε ορισμένα στοιχεία. Το 17% αφορά συνεχιζόμενα έργα. Το 35% των νέων έργων αφορούν στην αντιλαϊκή διαχείριση απορριμμάτων, δηλαδή στην κεντρική προτεραιότητα που έχει το αστικό κράτος. Για το πράσινο, που καταλαμβάνει το 24% της έκτασης του Δήμου, για δεύτερη συνεχή χρονιά, το τεχνικό πρόγραμμα προβλέπει το αστρονομικό ποσό των μηδενικών έργων, σε αντικείμενο και σε προϋπολογισμό. Και από την άλλη, σε σχέση με μια σειρά έργα που κάθε χρόνο μπαίνουν στο τεχνικό πρόγραμμα ανασυρώμενα από τον κουβά του περασμένου τεχνικού προγράμματος, θα θύμιζα το γνωστό τραγούδι «Νάιλον ντέφια και ψόφια κέφια». Όχι όμως με 400 δραχμές, αλλά με 100 ευρώ. Συντήρηση σχολικών εγκαταστάσεων, 0 ευρώ, επιμένουμε όμως είναι ανάπλαση στο Νεπάλ. Ειδικό σχολείο το οποίο θέτουμε η Λαϊκή Συσπήρωση τα τελευταία 10 χρόνια σε κάθε τεχνικό πρόγραμμα επιτέλους εισάγεται με πρόβλεψη 100 ευρώ. Αντιθωρευτική προστασία 100 ευρώ. Κόμβος Κοσμά Ετωλού κάποια στιγμή παραλίγο να γίνει επί του κύριου Γιωργαμλή 100 ευρώ. Ανακατασκευή αγωγών ομβρίων 100 ευρώ μόνο όπου έχει σχέση με περιφέρεια που μπαίνει άμα γειτονιάζει με το γήπεδο της Γλιτώνης. Φτιάχνουμε και ένα αγωγό. Μελέτη αντιπλημμυρικού κημητηρίου 100 ευρώ. Οικία Σουβατζόγλου 100 ευρώ. Το γνωστό. Ο Σουβατζόγλου έχει πάει περίπου σαν τις προστιθέμενες αίθουσες. Βελτίωση και άρση επικοινότητας του δικού δικτύου Νέας Φιλαδέλφειας 100 ευρώ. Ομολογούμε όμως ότι έχουμε σημαντική αύξηση στις προβλέψεις για τα σχολεία, όπου αν εξαιρέσουμε τα συνεχιζόμενα έργα, από το 0,7 του τεχνικού προγράμματος εκτοκτευόμαστε στο 0,97%, το οποίο οπωσδήποτε είναι μια σημαντική αύξηση περίπου 30%. Και για να διευκολύνω την αντιδήμαρχο τεχνικών, θα διαβάσω από τους πίνακες που μας έστειλε. Σαν τα σχολείων συνεχιζόμενα, 29.428. Σαν τα σχολείων οικοδομικά, 0 ευρώ. Σαν τα σχολείων οδοποιία 0, αποχέτευση όμβρια 0 κτλ. Και για μια ακόμα χρονιά, σε ό,τι προβλέπετε στα πεζοδρόμια, μόνο αν έχεις την τύχη να είσαι ανατολικά και νότια, όπως το λέει, του κέντρου, στο γνωστό σημείο που γίνονται όλες οι επενδύσεις, τέλος πάντων, να μην γίνω κουραστικός, 479.000 ευρώ προβλέπονται από τα προηγούμενα και ο Θεός να βάλει το χέρι του για ό,τι υπάρχει πιο πάνω, να μην πάμε λίγο πιο μακριά για Μαρίνα, να δούμε πεζοδρόμια τι υπάρχουν από εδώ πάνω, γιατί θα στεναχωρηθούμε. Ακόμα όμως και πίσω από αυτά τα κατοστάρικα που εκφράζει τη δυνητική θέληση, να το πω έτσι,
είναι φαναρός ο προσανατολισμός τεχνικού προγράμματος. Αφορά στην υλοποίηση των κατευθύνσεων της νέας διαχειριστικής του άλσους, η οποία κατά τη γνώμη μας διέπεται από συγκεκριμένη κατεύθυνση και αγοραίο πνεύμα. Αφορά στην προτεραιοποίηση των αναπλάσεων που αφορούν στο κέντρο και τη στρατηγική επιλογή ανάδειξη του Δήμου ως μητροπολιτικό κέντρο αθλητικού τουρισμού, θυσιάζοντας άλλες ζωτικές ανάγκες. Αφορά στην οριοθέτηση των έργων που όχι από τις ανάγκες αλλά από τα κεντρικά εκπορευόμενα προγράμματα και προτεραιότητες που εκφράζουν στις ιεραρχίες του κεφαλαίου και αφορούν φυσικά στη λογική αξιοποίηση της δημοτικής περιουσίας σε ένα βάθος χρόνου. Δημιουργούμε μια τέτοια υποδομή. Απ' την άλλη, όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος και όπως είπαμε ακριβώς στην προηγούμενη συνεδρίαση με αφορμή την αναμόρφωση του προϋπολογισμού, επιβεβαιώνεται ότι η χρονιά που έρχεται θα είναι πλέον στενή οικονομικά για τους Δήμους ό,τι αφορά στα οικονομικά τους, για τους περισσότερους Δήμους τουλάχιστον, μετά τα μνημόνια. Θα είναι δηλαδή, προϊονίζεται με βάση τον κρατικό προϋπολογισμό, ο οποίος είναι για ψήφιση, στο ό,τι χειρότερο. Γίνονται λοιπόν, γιατί γίνονται αισθητές και οι αναταράξεις της νέας οικονομικής κρίσης που οριμάζει, όπως οριμάζουν και αναταράξεις σε διάφορες κυβερνήσεις μικρών κρατών, Γερμανία, Γαλλία, Βρετανία, τα βλέπετε, αλλά και οι προτεραιότητες και του κράτους που πλέον μπαίνουν σε ρυθμούς πολεμικής οικονομίας. Και πραγματικά θα θυμώσει ο κύριος Ζησημάτος, αλλά επειδή τον αφορά άμεσα, δεν μπορούσα να μην σχολιάσω την σημερινή τοποθέτηση του Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ, του κυρίου Ρούτε, ο οποίος ούτε λίγο ούτε πολύ, τι είπε? Κόψτε από τις συντάξεις για να δώσουμε στην πολεμική βιομηχανία. Λέει εδώ τα κράτη, λέει, δεν έχουν πρόβλημα να δώσουν το 1/4 του ΑΕΠ για την κοινωνική πολιτική, τη συντάξη και την υγεία. Εμείς τη ζητάμε ένα μικρό κλάσμα παραπάνω. Εδώ λοιπόν θυσιάζονται οι ανάγκες των σχολείων για νέους παιδικούς σταθμούς, για ΚΔΑΠ, για υποδομές πολιτικής προστασίας, τα οποία είναι απόντα. Για να αποτιστεί το λεφτόδεντρο του 3% του ΑΕΠ για το ΝΑΤΟ, κάθε Δήμος συμβάλλει τον οβολό του και κόβει αυτό που περισσεύουν. Οι υποδομές για τους εργαζόμενους του Δήμου σε εμάς, η δυνατότητα αξιοποίησης δημοτικής υπηρεσίας όχι οικονομικά αλλά για την κάλυψη λαϊκών αναγκών, για τον πολιτισμό, τον ΑΜΕΑ, το παιδί, αφορά το κατοστάρικο για την οικία Σοβατζόγλου, αφορά στο Ηρώδιο που θα έπρεπε να καλύπτει ανάγκες στη Χαλκιδόνα πολιτισμού που δεν έχει τίποτα κτλ. Χθες και σήμερα χιλιάδες εργαζόμενοι αυτοαπασχολούμενοι βιοπαλαιστές αγρότες, νέοι, διαδήλωσαν και διαδηλώνουν ενάντια σε αυτόν τον κρατικό προϋπολογισμό με αυτά τα χαρακτηριστικά της φορολιστίας και του πολέμου. Ενάντια στην κλιμάκωση της λαιλασίας, των εισοδημάτων, τις αλλεπάλληλες περικοπές κοινωνικών δαπανών για να εξασφαλιστεί το ζεστό χρήμα που ζητάνε οι μεγάλοι επιχειρηματικοί όμιλοι και τα μέτωπα τα οποία ανοίγουν τα πολεμικά και δεν κλείνουν. Με σύνθημα «Δώστε λεφτά για μισθούς, υγεία και παιδεία», έξω η Ελλάδα από του πολέμου τα σφαγεία. Αυτά είναι τα ζητούμενα που έχουμε σε σχέση με αυτό το τεχνικό πρόγραμμα και φυσικά το καταψηφίζουμε στο σύνολό του και στη φιλοσοφία του.